Γαμώ την πουτάνα μου! Καλαμάρι! Καλαμάρι! Οι Τούρκοι μας επιτίθενται! Έρχεται η συντέλεια του ελληνικού λαού! Πρέπει να αντισταθούμε τώρα, αλλιώς θα μας γαμίσουν περισσότερο! Αυτοί δεν είναι Τούρκοι, ρε σφουγγαρόμυαλο μαλάκιο. Δίνε του τώρα! Μπαμ! Οι Τούρκοι ήρθαν σπίτι σου! Το ξέρω. Τι λες να κάνουμε? Τι θα έλεγες? Γιατί δεν πάτε να το ελέγξετε? Είμαι σίγουρος πως θα σας φάνε ζωντανούς εκεί πέρα. Ρε παλιομαλακισμένοι αλήτες, τι στον Μπούτσο κάνατε? Δεν το κάναμε εμείς ρε μαλάκα! Είμαστε καθαροί! Καθαρή. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να τους κόξω τα αρχίδια. Λοιπόν, ποιος στον Μπούτσο μένει εδώ να τον γαμίσω? Έλα έξω ρε γαμημένε κλαπαρχίδα, δεν ξέρεις με ποιον τα βάζεις. Ρε μαλάκα Πάτρικ, λες να κάναμε λάθος? Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω, λες να κάναμε μαλακία. Ναι! Ξέρω πως θα τον πιούμε κλαρίνο, αλλά πρέπει να σιγουρευτούμε. Είμαι ο υπτάμενος Αλβανός. Ποιος στον Μπούτσο τόλμησε να με διακόψει εν ώρα αυνανισμού να το γαμίσω? Είναι ο Καλαμάρης. Θέλει να σε γαμίσει. Εγώ δεν θέλω. Μα εσύ δεν έλεγες ότι είναι κλαπαρχίδας, πως θα του κόψεις τις μπάλες μόλις τον δεις μπροστά σου και πολλά άλλα? Εγώ ποτέ δεν είπα αυτό. Το να προσβάλλεις τα αρχίδια κάποιου είναι χειρότερο από το να προσβάλλεις τη μητέρα του. Όχι, όχι, στάσου. Η μητέρα του είπες πως είναι παλιοπουτάνα και να πάει στο μεταξουργείο για κανατάλιρο. και τώρα εσύ.